Τώρα που πλησιάζει το καλοκαίρι, είναι η κατάλληλη εποχή για να καλέσουμε φίλους στο σπίτι και να ψήσουμε έξω στον κήπο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το ρήμα ψήνω σημαίνει κάνω barbecue. Όμως, ανάλογα με την περίπτωση, η σημασία του μπορεί να αλλάξει. Στην κυριολεκτική του μορφή, κυρίως το χρησιμοποιούμε για κρέας, ψάρι ή άλλα φαγητά που φτιάχνουμε στον φούρνο ή στη σχάρα. Δεν λέμε ψήνω μακαρόνια ή ψήνω ρύζι. Όμως προσοχή, αν σας αρέσει να φτιάχνετε γλυκά ή τούρτες και θέλετε να πείτε I like baking, τότε η σωστή φράση είναι μου αρέσει η ζαχαροπλαστική. Και όχι μου αρέσει να ψήνω, γιατί κάποιος Έλληνας θα σκεφτεί ότι σας αρέσει να ψήνετε κρέας. Πριν προχωρήσω με τη μεταφορική σημασία της λέξης, έχω μια ανακοίνωση. Την επόμενη Τρίτη, στις 24 Μαΐου, διοργανώνουμε το δεύτερο σεμινάριο από το project The Couch Seminars. Το θέμα του θα είναι τα ρήματα της πρώτης συζυγίας. Ρήματα δηλαδή όπως το ψήνω. Θα μάθουμε πώς να τα χρησιμοποιούμε σωστά στο παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Επίσης, θα μοιραστούμε μαζί σας όλα τα μυστικά σχετικά με τον σχηματισμό τους. Μετά το τέλος του σεμιναρίου, θα έχετε πρόσβαση στη μαγνητοσκοπημένη του μορφή για 30 ημέρες. Επίσης, θα λάβετε στο email σας ένα PDF με όλους τους κανόνες και μία άσκηση για να τεστάρετε τις γνώσεις σας. Μπορείτε εύκολα να πάρετε μέρος στο σεμινάριο πατώντας το link που βρίσκεται στο κουτί της περιγραφής. Όταν λέμε ότι ψήνω κάποιον, ίσως κάποιον φίλο μας ή κάποιο συγγενικό μας πρόσωπο, σημαίνει ότι τον πείθω με έναν επιδέξιο τρόπο να κάνει αυτό που θέλω. Για παράδειγμα, θα ψήσεις τον αδερφό σου να έρθει απόψε στο πάρτι. Δηλαδή θα τον πείσεις να έρθει απόψε μαζί μας στο πάρτι. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα και ελπίζω με αρκετούς από εσάς να τα πούμε την Τρίτη στο σεμινάριο. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!